Να είμαι λοιπόν και ο ίδιος ο φωτογράφος. Χωριάτης κι εγώ ανάμεσα στους άλλους. Είμαι αυτός που βλέπετε και τίποτα παραπάνω. Μη μου ζητήσετε λοιπόν να σας δείξω μαγαζί κανονικό με βιτρίνες. Φτωχό και κακορίζικο το χωριό μου. Δεν του φτουράνε τέτοιες πολυτέλειες. Και από τα δείγματα της δουλειάς μου τα λίγα θα πήρατε μια ιδέα πώς δουλεύει το φωτογραφείο μου. Ίσως βέβαια με ρωτήσετε μερικοί. Και γιατί βρε χριστιανέ μου να ριζωθείς απάνω εδώ στο βράχο? Χάθηκαν οι δρόμοι της πολιτείας και του κάμπου. Εδώ είναι το μπέρδεμα. Μπορεί το φταίξιμο να μην είναι και δικό μου. Μεγαλύτερος καθώς ήμουν από τα 5 αδέρφια, μ' ήθελε ο πατέρας στήριγμα και μπροστάρι σε όλες τις δουλειές. Αλλά τι να φτωρήσει πάνω σε τούτο το ξερό βράχο και στα τζιράνια. Κι έτσι, τον πρώτο καιρό μέταξε γαϊδουρολάτι. Μάζευα όλα τα γαϊδουρομούλαρα του κόσμου και κάθε γιορτή και σκόλη τα ξάνιγα πάνω στον ανήφορο να βοσκήσουν. Πρόκοψα με αυτή τη δουλειά και που προβιβάστηκα σιγουρνιάρι. Μα σαν δεν έβγαινε τίποτα και με τούτο, με παίρνει από το χέρι ο πατέρας και σκαπιτάμε στην Αμερική. Αχ, άλλους κόσμους και τούτος. Ο νους της μονάχα στον παρά. Αλλά εγώ πω μια λόγια δουλειά. Τόσκαγα από τις σιδηρογραμμές που δούλευα και σιγογύριζα εκεί στις, πώς τις λένε αυτές, τις ορχήστρες που έχουν στην Αμερική και στα φωτογραφία της πολιτείας. Του μυρίζεται μια μέρα ο πατέρας μου και σκυλιάζει. Έτσι μου λέει, γάιδαρε, πίσω στο χωριό. Και ξαναγυρίζουμε στο φτωχότοπο. Η αλήθεια είναι πως το πρώτο καιρό πάσχισα να διορθωθώ, αλλά βλέπεις μέτρωγε μέσα μου το μικρόβιο της καλλιτεχνίας. Κι έτσι, ύστερα από κάμποσο καιρό, ξέκοψαν οι δρόμοι με τον πατέρα μου. Παντρεύτηκα κατά κεφαλιού μου. Πήρα τη γειτόνισσα που με καταλάβαινε. Και αρχίσαμε το καινούργιο μας νοικοκυριό με τούτη εδώ τη μηχανή και με ένα λαγούτο. Μα σε τούτο το φτωχότοπο δεν τρως ψωμί μονάχα με την καλλιτεχνία. Κι έτσι πιάνω πότε και το ξινάρ. Έτσι ρίζουσα για καλά εδώ. Και το συνήθισα εδώ που τα λέμε. Κι αν με ρωτήσετε, στο βάθος δεν έχω μετανιώσει. Να, τώρα που σας μιλάω, φθινόπωρο του 37, είμαι ευχαριστημένος με όσα τράβηξα και τραβάω. Γιατί πέρα από τις πίκρες και το βολόδερμα, έχουμε κι εμείς τις χαρές μας. Να, αυτό το ξέδωμα που γίνεται μέσα μας φάρμακο και μας στεριώνει. Αυτό το πικρόγελο, όπως το λένε οι γραμματισμένοι, που θα το ζήσετε κι εσείς κοντά μας σε τούτες τις ιστορίες μας. Καλημέρα, Διαμαντή. Καλημέρα, κύριε Στέλιο. Πάλι για φωτογραφίες σήμερα, τις καθημερινές. Τι να κάνω, έχω μια παραγγελιά στο πλατανάκι και λέω να την τελειώσω σήμερα. Με παρακάλεσε ο Γκέκας να τραβήξω τη μάνα του. Α, και είναι εκατοντάχρονη. Είναι 95 χρονών και όχι δεν είπε ποτέ στη ζωή έτσι. Μονάχα από την περασμένη εβδομάδα μπιλικλώθηκε το πουδάρι της στην τριχιά από την κατσίκα και το έσπασε. Σαν το γριά κουκούτσι. Είναι 105 χρονών και η Συνάγη δεν έχει περάσει τη ζωή της. Έτσι είναι αυτά τα σόγια, βλέπεις. Γέρα, αυτή όλο χαρές ήταν, λέει, και τραγούδια. Βέβαια. Η δουλειά και το χαμόγελο πάντα στην τσέπη. Από ό,τι μου έλεγε ο Γκέκας, ποτέ της δεν ένιωσαν, λέει, ντέπια, λέει, και μοιράκια με αυτό της τον κάρδιωμα της γριάς. Αφού καμιά φορά, άμα της τύχαινε καμιά αναποδιά και πήγαιναν να στενοχωρηθούν, άπλουνε τα φάσκυλα η γριά και την απόδιωχνε. Όλο καλαμπούρι ήταν, όλοι έχουν να κάνουν με το καλαμπούρι της. Όμως να, είναι εκεί το έτσι το θέλω της τύχης. Εκεί που πας κόντρα στη ζωή και λες δεν την έχω ανάγκη, άξαφνα χραπ
Σβάνει μια τρικλοπουδιά και σε κρυβατώνει. Τυχερά. Ε. Α, να και ο Μουρλοένος. Να δεις τώρα που θα σκιαχτεί. Δεν θέλουν, σου λέω, να με φωτογραφίσεις. Δεν θέλουν, σου λέω. Δεν θέλουν, ρε, σου λέω, το καταλαβαίνεις. Δεν θέλουν. Εγώ δουλεύω, δεν κουρούιδεύω. Δουλεύω και θα παντρευτώ. Άντε, τι κάθεσαι, τέτοιο μπουμπούκι που είσαι, θα είναι κρίμα να μη συγχαρεί η γυναίκα. Ξουπαρμένε. Δεν θέλω, σου λέω. Μπουνταβός είσαι, ρε. Άντε. Άι του νέρμου, αυτός δεν γίνεται με τίποτα καλά. Έτσι τον έχουν κουρδίσει οι κουριανοί, μόλις μη βλέπει κρύβει την πας και το φωτογραφίσου κρυφά. Αχα. Να και ο Γεροπαυλής όπως πάντα στη θέση του. Έλα τώρα μαζί μου. Καλημέρα Γεροπαυλή. Τι νέα έχουμε σήμερα, γιατί από ό,τι ξέρω όλα τα γεγονότα από εδώ περνάνε και τα μαντάτα. Πλήρης υγιής. Πλήρης υγιής. Δηλαδή δεν έχουμε τίποτα νεότερο, Παλιά και καινούρια όλα τα ίδια. Πλήρης υγιής. Άλλος καταφρονετής κι αυτός. Πλήρης υγιής σου λέει, κατάλαβες. Θα ρω πως αυτός βρήκε το καλύτερο φάρμακο. Έχει απομονωθεί απ' όλα με το πλήρης υγιής. Είτε χαρές περνάνε, είτε λύπες, τα γεγονότα αυτών των... Να το. Βρε γίδα, καλώς τον. Και εδώ με κυνηγάς. Τούτες τις ημέρες δεν γλιτώνεις. Θα την τραβήξουμε. Έχεις πολλές πλάκες. Μωρέ, τι σου νοιάζει εσένα. Άμα είσαι εσύ έτοιμος τώρα και η μηχανή έτοιμη είναι. Και τώρα άμα θες. Σε μια εβδομάδα. Ή αυτή τη εβδομάδα ή την άλλη θα την τραβήξουμε σίγουρα. Μπας και βγάζεις και εβδομαδίες. Μπα, θες και γαμπριάτικες. Δεν Παπαστέλιο. Μόλις κυκλίσουμε τον καπνό θα με δεις μουλουκένο κοστούμ. Άιντε μπράβο, να σε δω. Άιντε, θα περιμένω. Α, του νέρμου, 2 χρόνια τώρα με κυνηγάει. Είτε στο δρόμο με βρει, είτε στο σπίτι. Φτάνει να με δει με τη φωτογραφία στο χέρι. Τον είδα, έρχεται από πέρα. Τι λέω, τι έπαθε, μουρλάφτη, τι τρέχει έτσι. Είναι όμως και περήφανος, βέβαια. Δεν θέλει ούτε βερεσέ, ούτε χάρισμα. Να πουλήσουμε πρώτα το μαξούλι, να φτιάσουμε την καινούρια κουστούμια και ύστερα τις φωτογραφίες. Μονάχα οι καπνέμποροι δεν περιμένουν. Αυτοί σ' αφήνουνε, έρχεσαι σε δύσκολη θέση και τότε σε χορεύουνε όπως θέλουν. Πλήρης υγιής δηλαδή. Και μη χειρότερα. Έλα μάνα να σου βγάλουμε φωτογραφία. Εγώ δεν είναι για τέτοια. Στους γαμπρούς και στους νυφάδες. Σώπα μάνα και έτσι και πάρεις βόλτα θα σε ξαναπαντρέψουμε. Τώρα στην 95. Επιθεράμ, πρωτού σπάσει το πόδι της ήταν άλλος άνθρωπος. Αφού μας έλεγε μια μέρα, εγώ άμα πιθάνω δεν θέλω μυρολόγια, θέλω όργανα. Και τώρα εγώ θα σε κάνω να γελάσεις. Εσύ τόσα χρόνια μας άνοιζες την όρεξη με τα χωρατά σου, Τώρα θα μας τα καλά για τη φωτογραφία. Έλα και θα πεις και ένα τραγουδάκι. Άιντε. Κατέβασε το κεράκι σου έτσι να φαίνεσαι. Έλα τραγούδισε λίγο, άιντε. Πού τραγούδι τώρα. Τι τραγούδι έλεγα εγώ, τι τραγούδι έλεγα. Το τραγούδι το δικό σου που μου λες. Όχι, αφού μου λέει ποιψέ που τραγούδανα. Μου έλεγες το τραγούδι εκείνο που έλεγες στα νιάτας. Έλα. Πες του λιγάκι, λάλησέ του. Ακόμα πιο όξο το κορμίτσι. Όσο πιο περισσότερο στο φως, τόσο πιο καλά θα γίνει η δουλειά μας. Έτσι μπράβο. Για ξανοίξτε εσείς από εδώ. Από εδώ, έτσι, λιγάκι, έτσι, καλά. Εκεί, εντάξει. Έτοιμοι είμαστε, Γκέκα. Ναι, έτοιμοι, εντάξει. Για τύρα τώρα και κατά εδώ.
Έτσι, μπράβο. Όχι με τόση κακομοιριά. Εδώ εμείς λέμε να σου βρούμε και γαμπρό. Έπειτα να έχω πεθάνει από χρόνια. Αλλά δεν θα θέλουν δουλειές. Εντάξει. Ευχαριστώ Γκέκα μου, ευχαριστώ. Και πότε με το καλό θα φτιάξουν, κύριε Στέλιο? Εγώ μπορώ να σου φτιάξω και τώρα, αλλά σκέφτηκα να τις τυπώσω στο σπίτι για να βγουν καλύτερες. Λέω μάλιστα να τις βγάλω και μια μεγάλη. Με κορνίζα? Χάρισμας κι αυτή. Ή το καλύτερο λέω, και οι μικρές και οι μεγάλοι χάρισμας. Αλλά θα μου κάνεις κι εσύ ένα χατηράκι. Ό,τι θέλεις, κύριε Στέλιο. Μπράβο. Ό,τι θέλεις. Θέλεις οργώματα να σου καματέψω. Θέλεις κούτσουρα για το τζάκι να πάω να σου φέρω. Ό,τι θέλεις. Όχι. Εγώ θέλω φτυρά από όρνιο, δηλαδή για του λαγού τον. Και εσύ που είσαι κυνηγός μπορείς να μου φέρεις. Το που γίνεται. Μόνο πρέπει να καρτερέψουμε κανένα 2 μήνες, γιατί τώρα απαγορεύεται το ντουφέκισμα. Εδώ είναι ο κόμπος. Σε 20 μέρες πανηγυρίζει το χωριό μας και εγώ χωρίς φτυρά από όρνιο δεν θα μπορέσω να παίξω του λαγού του. Υπάρχει παλιόκοσμος, κύριε Στέλιο μου. Υπάρχει παλιόκοσμος και έτσι και με καρφώσουνε, σίγουρη την έχω τη φυλακή. Να σε αφήσω και εσένα, έτσι δεν πάει. Τόσα χαρίσματα μου έκανες. Μωρέ, πάει, θα την κάνω την κουτουράδα. Έχω βάλει στο μάτι μια φουλιά και μέσα στη βδομάδα θα σε βουλέψω. Άιντε, θα τα περιμένω. Εντάξει. Άιντε, γεια σου. Άντε στο καλό, στο καλό. Δηλαδή διάολοι και μου διες να σε καρτηράω. Πιάσω! Χωριανή! Χωριανή! Μη είδατε να πέφτει κατά εδώ σε ένα όρνιο. Άφησα τις φυγές και του πήρε το μάτι. Εδώ πίσω έχει πέσει. Κατά τα Λόνια ή κατά Γαϊδαράστρατα έπεισε, δεν είναι μακριά. Κατά εκεί το λογαριάζει κι εγώ. Είχε κάνει ζημιές στο χωριό και το είχα βάλει στο μάτι. Έτσι πολύ που ήταν καλά το έκαμες. Άντε γεια χαρά. Ώρα καλή. Είδες λοιπόν τύχη που την έχω, Άλλον υπολόγιζα για να πιάσω και άλλος μου πέφτει στα χέρια. Σωστά και δίκαια μιλάς, κύριε καπιτάνιο. Ό,τι και να πω τώρα, το κρίμα γίνεται. Τα κρίματα και τα τέτοια αλλού. Εδώ έχουμε κατάφορη παραβίαση του νόμου με διπλή κατηγορία. Πρώτον, διατάραξη της κοινής ησυχίας. Δεύτερον, παράνομη θύρα. Πρώτη φορά κυνηγάς, ρε. 16 χρόνια, κύριε καπιτάνιο. Δεν το λες, Καταλαβαίνεις ότι έτσι που το λες πρέπει να σου κόψω 16 εντάλματα, Πρώτη βολάν κυνηγάω τέτοιο μήνα, κύριε καπιτάνιο, και αυτό από ανάγκη του. Σταμάτα τα κακομοίρικα και εμένα δεν με ξεγελάς. Πυροβόλησες, ρε, ναι ή όχι? Ότι πυροβόλησα. Και γιατί, ρε, όρνιο? Λέω γιατί. Αφού ξέρεις πως δεν το επιτρέπει ο νόμος. Για τα αυκυρά, κύριε καπιτάνιο, θα είχε ανάγκη ο φωτογράφος για το πανηγύρι και είπα να το διευκολύνω. Έτσι. Δεν σου φτάνει δηλαδή το αδίκημα παράνομης θύρας, αλλά σε τρώει το κεφάλι και για μήνυς ψευδομαρτυρίας. Το έχεις πει κι αλλού το παραμύθι ότι με φτερά όρνιο βγαίνουν φωτογραφίες, ρε. Όχι, κύριε καπιτάνιο, παίζει και λαγούτο.
Ο ίδιος. Ναι. Τόσο το χειρότερο. Αφού έχουν έτσι τα πράγματα, συλλαμβάνεται κι αυτός για συνεργεία. Μπρος! Το πουλί στο χέρι και προχώρη μπροστά να μου δείξει το σπίτι του φωτογράφου. Στέλιο! Που πιάστη! Άιντε, άιντε! Καλώς του καπιτάνιου με την παρέα του. Καθίστε. Καθώς αντιλαμβάνεστε, κύριε, το όνομά σας. Γκέκας. Δεν ρώτησα το δικό σου. Στέλιος. Κύριε Στέλιο, καθώς αντιλαμβάνεστε, λέγω, η ομολογία είναι δεδηλωμένη. Και κάθε χρονοτριβή θα είναι άσκοπος, για να μην πω εις βάρος σας. Καθώς αντιλαμβάνεστε, λοιπόν... Μη συμπαθάς, καπιτάνι μου, αλλά... Καλεσμένος μου δηλαδή και τις επισκέπτες μου μέσα στο σπίτι συνηθάω πρώτα να τις κερνάω καφέ. Κατάλαβες. Ματίνα! Ματίνα! Έλα εδώ, Μαρή! Έλα γρήγορα! Έλα εδώ. Πιάσ' του μπρικ και φτιάσε 3 περιποιημένοι. Αμέσως, αμέσως. Εσύ το παίζεις αυτό. Δικό μου είναι, καπιτάνι μου, η δουλειά μου βλέπεις είναι. Πλησιάζουν οι μέρες που θα έχουμε πανηγύρι στο χωριό και τα αρματώνουμε. Χώρια οι φωτογραφίες, Τι να κάνεις, πότε το ένα, πότε το άλλο, όπως καλιάς. Και δεν μου λες, κρατάς μόνο μπάσο ή παίζεις και κανονικά τραγούδια. Ό,τι θες, καπιτάνι μου. Δηλαδή, βαρύσεις και κανένα τσάμικο, Στο αίμα μου το έχω. Για βάρα το να είδουμε. Άιντε να δεις. Κάτσε καρπέρα κι αν δεν σε μοιρακλώσου εγώ, να μου πεις ό,τι θέλεις εσύ.
Είδα σου θες καπτάνιο! Έχω μαστάουγγυρά! Μαστάουγγυρά, κοίτα! Άιντι! Να μου ζήσεις καπιτάνι, σαν το ψάχνα! Άιντι τα σύμπρα μαλλί! Εδώ είναι. Άιντι φτιάχνα μου καπιτάνιου! Έλα! Από τότε που πήρα πράγμα και έχω να ξανακάνω τέτοιο μεράκι! Να ζήσεις καπτάνιο! Μάστα βρε! Και εσύ ρε Ζαγάρ! Ποιος εγώ? Όχι εσύ ρε, εσύ. Κοίτα μην του φυκάς μόνο για τον εαυτό σου, Άμα λάχει κανένας λαγός, σφύρα και κατά μας, έτσι και κα. Ό,τι θέλει ο καπτάνιος. Καθίστε. Έλα, καθίστε. Κάτσε καπιτάνι μου, να σου βγάλω μια φωτογραφία καλή για ενθύμιο, Κάτσε ρε. Κάτσε είπα. Ρε κάτσε. Κάτσε καπιτάνι μου. Όχι κάτσε εσύ. Συμπερικαλώ δηλαδή. Επιμένω εσύ δεν κάτσε. Εγώ όρθιος. Ό,τι διατάζει η εξουσία. Κοίτα μην τυχόν και δεν βάζεις πλάκα, Όχι και έτσι. Χριστός είπανε για καπετάνιο. Εμείς που κατασκλαβωθήκαμε από την καλοσύνη σου. Το παιδί μας δεν κάνει τέτοιες δουλειές. Γιατί βαράει έτσι λυπητηρά η καμπάνα? Γιώργη! Τι έγινε? Γιατί βαράει η καμπάνα? Είναι για τη μάνα Γκέκα! Σε ψήφισε εδώ και μια ώρα! Δόλια μάνα, μας τόλοι. Άμα πεθάνουν θέλουν να κρέβει τη τσάμικο. Ρε παλιό ζωή, πώς το φέρνεις? Thank you.